Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Αντιναπιούς και πήραμε ένα Grey Boost. Σήμερα νιώθω πολύ lucky επειδή πήρα 2 Secret Brainot. Το παίρνω. Εγώ παίρνω το Secret Lucky Block. Εγώ πήρα και τα 2. Το Grey Boost πήρε 2 Mutations σε μένα. Εντάξει, καλά. Σάμι active fuse luck. Εντάξει, μπράβο Σάμι. Σπώνανε κανένα admin lucky block. Το Fuse Machine. Ναι, τώρα το παρατήρησες. Μου δίνεις μία τον Grey Boost με ντούση να δω τι βγάζει. Δεν θα το βάλω μέσα. Αυτό φέρω από τα rewards. Παιδιά, αυτό το πήρα από το fuse. Στο μεταξύ. Καλά λεφτάκια βγάζουν όλα. Με το που το βάλω τώρα στο Fuse, περίμενε ηλίθιε. Fuse machine will fix it in Tsunami servers, by the way. Επειδή escape Tsunami limited. Έλα, join. Γεια σου Σάμι, τι κάνεις αγαπητέ μου φίλε. Άντε, το γύρισα πίσω στη βάση μου, έλα. Αυτό περιμένω. Τάκο, lucky block. Τάκο, lucky block. Τάκο. Για πρώτη φορά νιώθω τόσο χαρούμενος για ένα Αντιναπιούς, αλήθεια. Ναι, αλλάζει και σε μένα, έκανα lucky block. Κάτσε. Ωραία, περίμενε, παίρνω αυτό και το επόμενο. Κάτσε. Έχω και τους 2 κολοπιλάλες δίπλα μου. Λοιπόν, είπαμε τον Κωνσταντίνο Γιάβρα φάρε. Όχι, είναι γεμάτο το base μου. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Γιατί? Λοιπόν, ξέρεις τι? Τριπλίτο. Bye. Έφυγες. Πάω να πάρω ένα OP admin. Με πολλά trades. Πάω να πάρω αυτό. Και πάω να πάρω και να πουλήσω αυτό. Περσιλίτο. Yes. Νιώθω πολύ άσχημα για αυτό που κάνω, αλλά έχω και καλύτερα. Λοιπόν, πάω να ανοίξω τα lucky blocks. Νιώθω άβρα σήμερα. Πρώτα ανοίγω το τριπλό lucky block και γυρνάω κάμερα. Εντάξει, συνηθισμένο, δεν με πειράζει καθόλου. Λοιπόν, πάμε 2. Ακλής Γκάντζαρ. Δεν κοιτάω. 2 τακονίνι. Και το είναι με 3 trades. Φίλε, ήθελα να πιστεύω ότι θα σπονάρει κάτι καλό. Δεν σπόναρε. Όχι να σπονάρει, για την ακρίβεια να έχω λίγο άβρα. Αποκλείεται, εντάξει. Τώρα είμαι λίγο αισιόδοξος. Γκάνσαρ, εντάξει, Μαρινέλα, Έζο. Εντάξει, το περίμενα, τα κονίνι, εντάξει, αρέσει, το περίμενα αυτά. Τα περίμενα, εντάξει. Δεν περίμενα και κάτι καλύτερο. Η άβρα μου είναι. Ευχαριστή, θα πάω. Θέλω να κάνω λίγο άβρα. Μαζεύω λίγο άβρα. Παιδιά, θα βάλω στο YouTube Avra Music. Και τι άλλο? Φίλε, θέλω να βάλω Avra Music. Avra.
Άβρα. Farming. Άβρα farming είναι το σωστό. Έλα. Ναι, τα επόμενα τα παίρνω εγώ. Ναι, βλέπω. Άβρα music. Τέλειο. Νιώθω τώρα πιο πολύ άβρα. Να, damn. Damn. Συγγνώμη. Δεν ξέρω αν είναι copyright. Δεν ξέρω αν είναι copy. Σαν σπώνα ρε. Εντάξει παιδιά, δεν έχουμε κάτι. Εμένα μακλά το Σάμι. Και καθόμαστε σε ένα φυσιολογικό άδειο views. Νιαμ. Α, ναι. Ξέχασα ότι έχουμε και Rebirth 18. Νέο το Rebirth 18. It's flag serpent that lets your teleport into your base. Α, είναι σπασμένο το 18. Παιδιά. Πάμε λίγο. Σπόναρε Σάμιλάκι. Σάμι. Λάκι μπλο. Λάκι. Μπλοκ. Τι ώρα είναι καν. Damn. Lucky block του λέω Σάμι. Lucky block. Lucky. Ναι ρε, σε αυτό το 1.000 views σχεδόν κανένα lucky block δεν έχω πάρει. Ούτε κι εγώ ρε, τι φάση, Lucky block. Σπώναρε πολύ λίγα, εντάξει, άδικο. Εγώ πιστεύω άδικο. Σάμι, έλα. Όσο να μην έτσι. Α, εμφανίστηκε. Σπώναρε όμως και κανένα Lucky block ρε Σάμι. Τι είμαστε εμείς. Battle White Tsunami has really. Τα επόμενα lucky τα παίρνω εγώ. Stuff. Just disable. Περνάτε λίγο. Εντάξει, τότε καλά, θα σπάμε και τίποτα. Τι στίχημα θέλεις, εσύ.
Και δεν σπονάρει τίποτα. All house. Εντάξει. Τι, γιατί λέει spawned gold hub. Δεν ξέρω καν τι είναι τα gold hub. Gold Wave, ρε, όχι Gold Cup. Wave, ναι. Τι είναι αυτό. Κύμα. Άρα δεν σπονάρει τίποτα. Caused waves. Lucky block θα σπονάρεις, μπα. Τι. Γιατί μας το λέει αυτό, ρε φίλε. Τι και καλά θα έχω. Και καλά έχω. Index. Πάω και καλά έχω περισσότερο. Α. Ακούστηκε πολύ αυτό. Block βγάλει. Το παίρνω εγώ γιατί δεν είχα πάρει. Να ξέρεις, μπήκα ένα δεύτερο account και μου είναι τόσο πολλής κόσμος που δεν μπορεί. Αλήθεια. Κάτσε να πούμε λίγο έχω. Σε Publix μου είναι πιο πολλά. Τίποτα δεν έχει σπονάρει. Ούτε like blocks ούτε τίποτα, ρε φίλε. Τσιγκώνει. Το είπε και σπόνα, ρε φίλε. Νιώθω άλλο φάρμερ στην κυριολεξία. Μας λυπήθηκε ο Σάμιος Χαμεράς. Αφού μας λυπήθηκες και μας πόναρες για μερικά για αύριο φάρμερ, ευχαριστούμε. Αρκεί να μας φωνάρεις κι άλλα. Σαν πεκιού, πεκιού, σαν πεκιού. Καλά, παιδί. Παιδιά, το έκλεισα. Μάικες το έκλεισα.
όλα τα σποναρικά. Σαν πάντα να πηγαίνω. Αλλά εσύ, τι να δει. Θα βρεις το νύμπικα. Γυράφα. Να fix yours. Τίποτα δεν μας φάσει. Σπάνω. Αυτό είναι. Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω. Θα δώσουμε πριν. Σαν Mrs. Base. Strawberry Base. Λοιπόν, εγώ το Lucky Block. Lucky Block. Και τσικλετέρα. Για πόση ώρα είναι περίπου? Εγώ νόμιζα θα έχει περίπου... Έλα, πάρε. Ας πάρει το... Δεν θα πάει το παιδάκι. Το βλέπω να κολλάει πάρα πολύ. Όχι, μην κολλάς και ζητάμε. Φίλε, έχει και στρόμπερι βάση. Αλήθεια, νιώθω λάκητα. Έλα. Μόνο αυτό το σήμα. Μέσα. Ναι, έχεις όλος. Έχω τυχερό αυτό το Lucky Block. Άνοιξε το. Δεν μπορώ. Λοιπόν, δεν μου κολλάει.
Θα ξαναπάρω πίσω. Δεν θα πάρεις, δεν θα πάρεις. Αχα, με ένα κινητός, με ένα κινητός. Και... δεν μπορείς να μου πάρεις, δεν μπορείς. Θα κάνω λίγο. Λίγο. Α, πουλήσω μπορώ. Το πούλησα. Τέλος. Εσύ, it's not me. It's not me. Άρα δεν είσαι ο Σάμι. Ωραία, φίλα. Αυτός δεν είναι ο Σάμι. Σοκαριστικό. Λοιπόν, παιδιά, επειδή δεν βγάζω τίποτα και θα βαρεθείτε και εγώ μαζί σας, θα κάνω μια σβούρα, ενώ για σας θα είναι ένα δευτερόλεπτο, δηλαδή 1, 2 και λοιπόν, μάζεψα και άλλα πράγματα και γυρνάμε. Είναι έτοιμο. Πάμε να ανοίξουμε. Δεν είχα και μεγαλύτερες προσδοκίες. Six, 7. Τώρα να έχουμε και αυτά. Τύπου καλό, εντάξει. Δεν περίμενα κάτι άλλο. Τα κονίνι, εντάξει, τίποτα. Τι μου έτσι. Τα κονίνι βλέπω καλό. Ξαφνιάστηκα από την άλλο και άλλο πολύ πολύ. Abra farming τέλος admin και για την θα ενημερώσω. Θα σου άρεσε. Μέχρι τότε θα βάζω αναμονή. Μπήκα στο Escape the Tsunami και εδώ πέρα σου σπανάρουν πιο πολλά πράγματα. Θα ήθελα να πάρω κάτι καλύτερα. Και είναι καλύτερα γιατί είναι πιο... Πάλι καλά μπήκα στο VIP. Είναι VIP, έχω αγοράσει το VIP. Κλείσαμε, μια χαρά δεν πέθανα. Άκου τώρα να πεθαίνω. Θα VIP με σώνει. Ερώτηση. Λειτουργεί το κάρτο.
con biciclette, battiamo. Con biciclette. Liri lilla rilà. Una paella.